Έχεις δύο επιλογές, Mini 5 Pro ή Anti-Gravity Α1. Ποιο από τα δύο θα πάρεις, ποιο από τα δύο θα βάλεις στη βαλίτσα σου για όλα τα πλάνα που θέλεις να κάνεις. Το Mini 5 Pro με 1 ίντσα φακό ή το Anti-Gravity Α1 που είναι το πρώτο drone με 360 μοιρών κάμερα. Πάμε να δούμε. Πάμε λοιπόν να δούμε ένα-ένα τα διαφορετικά στοιχεία του κάθε drone. Πολλοί μπορούν να πούνε σε αυτό το σημείο ότι Γιώργο, η σύγκριση που κάνεις δεν είναι πολύ σωστή, γιατί άλλο είναι το ένα, άλλο είναι το άλλο. Παρόλα αυτά όμως εγώ βρίσκω κάποιες ομοιότητες και κυρίως έχουν να κάνουν με την κατηγορία. Δηλαδή και τα δύο drone είναι της κατηγορίας mini. Το βλέπετε άλλωστε και από το μέγεθος αλλά και από τα τεχνικά χαρακτηριστικά όσον αφορά το σκάφος, το βάρος κτλ. Είναι πάρα πολύ παρόμοια. Φυσικά οι κάμερες ενδιαφέρουν. Πάμε λοιπόν ένα-ένα να συζητήσουμε τι ακριβώς γίνεται με το Anti-Gravity Α1 και τι γίνεται με το Mini 5 Pro και ποιο τελικά είναι το καταλληλότερο drone για να βάλετε στην τσάντα σας στην επόμενη εξόρμηση. Ξεκινάμε με το Anti-Gravity Α1, το πρώτο drone με 360 μοιρών κάμερα με την τεχνογνωσία της Insta360. Φυσικά έχουμε ποιότητα 360 μοιρών εικόνας. Και εντάξει, τώρα τι να πω για την Insta360, είναι ο πλέον καταλληλότερος κατασκευαστής σε αυτού του τύπου τις κάμερες. Η εικόνα είναι πάρα πολύ καλή. Έχουμε μια εμπειρία πτήσης η οποία είναι πραγματικά εξωπραγματική και το έχω δείξει και στα βίντεο. Νομίζω το έχετε δει και εσείς σε όλα αυτά τα βίντεο που έχουμε κάνει για το Anti-Gravity. Είναι ένας καινούριος τρόπος να πετάμε. Είναι κάτι διαφορετικό, κάτι που δεν το έχουμε συνηθίσει μέχρι τώρα και κάτι που πρέπει να συνηθίσουμε, εάν είμαστε βέβαια διατεθειμένοι να δούμε κάτι καινούριο. Άρα είναι μια καινούργια διαδικασία στον τρόπο που κάνουμε πτήση. Από την άλλη, Mini 5 Pro, στάνταρ πράγματα, cinematic drone σε mini διαστάσεις και συγκεκριμένα το Mini 5 Pro έρχεται με αναβαθμισμένη κάμερα από τον προκάτοχο, το Mini 4 Pro, 1 ίντσα αισθητήρα. Παιδιά, η κάμερα στο Mini 5 Pro ήταν το Mini 4 Pro πάρα πολύ καλό, το Mini 5 Pro είναι πάρα πολύ καλό. Είναι πλέον, νομίζω, ο καταλληλότερος συνδυασμός mini drone, 1 ίντσα κάμερα, τι άλλο θέλουμε για να έχουμε μια φοβερά ποιοτική εικόνα και να βγάλουμε cinematic πλάνα. Εμπειρία πτήσης, κλασική όπως είναι μέχρι τώρα με όλα τα drone της DJI. Φυσικά πετάει πάρα πολύ καλά, όπως και το Anti-Gravity Α1, πετάνε και τα δύο πάρα πολύ καλά, αλλά μίλησα για την εμπειρία πτήσης όσο έχει να κάνει πώς πετάμε, πώς βιώνουμε την πτήση. Άρα στο Anti-Gravity Α1 έχουμε εμπειρία πτήσης η οποία είναι πραγματικά καινούρια και διαφορετική από ό,τι έχουμε βιώσει μέχρι τώρα. Παιδιά, είναι διαφορετική ακόμα και από τα FPV. Δεν έχει καμία σχέση, είναι ξεχωριστό ακόμα και σε αυτό το τομέα. Mini 5 Pro, κλασικό cinematic drone. Φυσικά μην ακούγεται όταν λέω κλασικό cinematic drone, έλα μωρέ κλασικό cinematic drone. Mini drone με 1 ίντσα αισθητήρα στην κάμερα, παιδιά, πάρα πολύ σημαντικό. Να μπούμε και παραμέσα λίγο. Έχουμε στο Mini 5 Pro αισθητήρες αποφυγής εμποδίων 360 μοιρών. Φυσικά εδώ η DJI έχει φοβερή ιστορία στην ανάπτυξη των αισθητήρων αποφυγής εμποδίων. Κανένας δεν μπορεί να πει κάτι γι' αυτό. Και απ' την άλλη το Anti-Gravity Α1 με αισθητήρες αποφυγής εμποδίων βασικής, ας πούμε, λειτουργίας, προς τα κάτω, μπροστά κτλ. Βασικά όμως πράγματα, όχι ένα σύστημα όπως είναι το σύστημα αποφυγής εμποδίων του Mini 5 Pro. Σε αυτό το σημείο να θυμίσω ότι το Mini 5 Pro, εκτός από το κλασικό σύστημα αποφυγής εμποδίων, το οποίο λειτουργεί κατά τη διάρκεια της πτήσης, αλλά βέβαια και όταν είμαστε κοντά στο έδαφος, έχουμε και LiDAR, το οποίο μας βοηθάει πάρα πολύ στις πτήσεις χαμηλού φωτισμού
ή και νύχτας. Κάτι τέτοιο στο Anti-Gravity Α1 δεν έχουμε. Το Anti-Gravity Α1 συγκεκριμένα δεν ενδείκνυται να πετάει τη νύχτα. Είναι βέβαια διαφορετικής φιλοσοφίας. Θέλω να το τονίζω αυτό γιατί κάποια πράγματα είναι διαφορετικά. Επίσης, να αναφέρω και σε αυτό το σημείο ότι και τα FPV δεν είναι για να πετάνε τη νύχτα. Παρ' όλα αυτά, κανένας δεν μειώνει τα FPV και λέει «Α, δεν μ' αρέσει αυτό». Οπότε, είναι μια διαφορετική διαδικασία σε αυτό το σημείο, όμως εμείς προσπαθούμε να βρούμε στοιχεία τα οποία συγκλίνουν για να συγκρίνουμε και να δούμε τελικά τι είναι καλύτερο για εμάς και για τη χρήση που θα κάνουμε. Τώρα, για τη χρήση, όπως είπα, εάν είστε, ας πούμε, θέλετε να κάνετε χρήση vlogging ή θέλετε να κάνετε πάρα πολύ απλά πλάνα ή θέλετε να κάνετε περίπλοκα πλάνα μέσα π.χ. με πολλά εμπόδια, δάσους, ξέρω και τέτοια. Νομίζω ότι μια λύση όπως το Mini 5 Pro θα σας είναι κατάλληλη γιατί έχει και τους αισθήρες αποφυγής εμποδίων, LiDAR και όλα τα λοιπά που βοηθάνε πάρα πολύ στην πτήση για να μην έχουμε κάποιο ατύχημα. Από την άλλη, εάν σας αρέσει να κάνετε βίντεο τα οποία έχουν δράση, έχουν κίνηση και γενικώς δημιουργούν ένα αίσθημα έτσι, πώς να το πω, περιπέτειας, νομίζω ότι το Anti-Gravity Α1 είναι για σας. Γιατί σίγουρα θα έχετε δει και βίντεο αριστερά και δεξιά, αλλά και από το κανάλι. Το ύφος των βίντεο που πετυχαίνεις είναι πραγματικά αυτό που λέμε δράση, περιπέτεια. Και μπορείς να το πετύχεις και με FPV, αλλά μερικές φορές δεν μπορείς να τα κάνεις ούτε με FPV, παιδιά, γιατί το Anti-Gravity Α1 έχει την 360 μοιρών κάμερα, να υπενθυμίσω, και με αυτόν τον τρόπο μπορείτε να γυρίσετε την οπτική σας από οποιαδήποτε πλευρά. Μπορείτε δηλαδή να πηγαίνετε μπροστά και η κάμερα και το πλάνο να κοιτάει πίσω. Οπότε υπάρχουν διάφορα τέτοια πράγματα, ή να κοιτάει πάνω, ή να κοιτάει κάτω. Υπάρχουν διάφορες τέτοιες ευκολίες που δημιουργούν πάρα πολύ δυναμικό πλάνο. Ερχόμενοι λοιπόν μετά και από αυτά τα τελευταία που είπαμε και στο επόμενο κεφάλαιο, αν μου επιτρέπετε, για τη δημιουργικότητα μεταξύ των δύο drone, νομίζω ότι σε αυτό το κομμάτι το Anti-Gravity Α1 κερδίζει κατά πάρα πολύ. Γιατί είναι και έτσι όπως το διαφήμισε η Anti-Gravity, δηλαδή πετάς τώρα, σημάδεψε μετά, μετάφραση περίπου από τα αγγλικά, δηλαδή κάνουμε την πτήση μας, δεν μας ενδιαφέρει ιδιαίτερα τι θα τραβήξουμε, πώς θα το τραβήξουμε, απλά περνάμε από μπροστά από τα σημεία που θέλουμε να τραβήξουμε και εν συνεχεία φτιάχνουμε με το πρόγραμμα της Anti-Gravity πού θέλουμε να κοιτάει η κάμερα, τι θέλουμε να κάνει και όλα τα συναφή. Άρα το να είναι κάποιος φοβερός χειριστής drone δεν χρειάζεται στο Anti-Gravity, γιατί πολύ απλά περνάει από μπροστά από το σημείο το οποίο θέλει να τραβήξει και εν συνεχεία μετά στο video editing software φτιάχνει ακριβώς την εικόνα και το πλάνο που θέλει να δείξει. Άρα νομίζω ότι το Anti-Gravity εδώ, εντάξει, το DJI Mini 5 Pro, κλασικό cinematic drone, γνωρίζετε ακριβώς πλέον νομίζω τι σημαίνει αυτό. Σημαίνει ότι πρέπει να κάνουμε εμείς τις κινήσεις. Βέβαια εδώ πέρα έχουμε δημιουργικότητα στον ουρανό. Ενώ στο Anti-Gravity έχουμε δημιουργικότητα στο software, στο video editing μετά. Οπότε το καθένα έχει τη δικιά του παράμετρο δημιουργικότητας, αλλά νομίζω ότι σε αυτό το κομμάτι πρέπει να το δώσουμε στο Anti-Gravity Α1, γιατί μπορούμε να πετύχουμε λήψεις οι οποίες είναι πραγματικά αδύνατες, παιδιά. Είναι αδύνατες να τις κάνουμε με το DJI Mini 5 Pro. Πάμε να μιλήσουμε λίγο και για κάποιες λειτουργικές διαδικασίες, όπως είναι μηχανικές θα έλεγα καλύτερα, όπως είναι το πώς ξεδιπλώνεται το DJI Mini 5 Pro. Ως γνωστόν έχει το προστατευτικό και αν τα καταφέρω να το βγάλω, ωραία, ξεδιπλώνουμε τα πόδια έτσι. Κλασική διαδικασία DJI, νομίζω ότι την έχουμε μάθει πλέον. Ποιότητα κατασκευής το Mini 5 Pro πάρα πολύ καλή, αλλά δεν νιώθει πάρα πολύ στιβαρό για κάποιο λόγο. Δηλαδή το πλαστικό νομίζεις ότι είναι πολύ λεπτό και νομίζω ότι είναι λεπτό για να μπορέσουν να πετύχουν τα 250 γραμμάρια, τα οποία αν θυμάστε καλά είχαμε κάνει και ολόκληρη συζήτηση και βίντεο, δεν είναι ακριβώς 250, είναι κάτι της παραπάνω. Αντίστοιχα το Anti-Gravity Α1 ξεδιπλώνει έτσι. Η μπαταρία μπαίνει και στα δύο από πίσω και το Anti-Gravity Α1 έχει εξτρά και αυτά τα δύο ποδαράκια για να προσγειώνεται, τα οποία ανοίγουν αυτόματα
για να προστατεύουν τον από κάτω φακό. Προφανώς υπάρχουν και ανταλλακτικοί φακοί σε περίπτωση που κάνουμε κάποια ζημιά. Από εκεί και πέρα το Mini 5 Pro πετάει με RC2, όπως το γνωρίζετε. Είναι ένα χειριστήριο το οποίο ανοίγει πάρα πολύ εύκολα και γρήγορα. Το μόνο που έχουμε να κάνουμε είναι να το ενεργοποιήσουμε, να βάλουμε τα δύο στικάκια και τις κεραιούλες και φύγαμε. Αντίθετα, το Anti-Gravity Α1, και εδώ πρέπει να το τονίσω, θέλει λίγο παραπάνω χρόνο για να βγούμε στον αέρα. Γιατί πρέπει να βγάλουμε το χειριστήριο, το motion controller, πρέπει να ανοίξουμε τα γυαλιά, να βάλουμε την μπαταρία στα γυαλιά, να ενεργοποιήσουμε τα γυαλιά, να ενεργοποιήσουμε το motion controller και μόλις όλα αυτά συνδεθούν, να περιμένουμε να πιάσει και GPS για να φύγουμε στον αέρα. Αντίθετα, με το Mini 5 Pro η διαδικασία αυτή είναι πάρα πολύ σύντομη, γιατί πολύ απλά ενεργοποιούμε το Mini 5 Pro και μέχρι να ενεργοποιήσουμε το DJI RC2, το χειριστήριο δηλαδή του Mini 5 Pro, έχει πιάσει και δορυφόρους και είμαστε έτοιμοι να φύγουμε. Άρα, από άποψη μηχανικής χρηστικότητας και πόσο γρήγορα μπορούμε να βγούμε στον αέρα, το Mini 5 Pro νομίζω ότι κερδίζει σε αυτό το σημείο. Για να κλείσουμε λοιπόν το βίντεο αυτής της σύγκρισης των δύο drone, που κάποιοι μπορεί να πούνε ότι είναι δύο διαφορετικά drone, εγώ θα πω ότι ναι, είναι δύο διαφορετικά drone με δύο διαφορετικές φιλοσοφίες, αλλά έχουν αρκετά κοινά σημεία τα οποία είναι συγκρίσιμα και γι' αυτό κάνουμε αυτό το βίντεο. Να κλείσουμε λοιπόν λέγοντας ποιο θα ήταν το καταλληλότερο drone για να βάλουμε το Σαββατοκύριακο στην τσάντα μας και να πάμε, μια εξόρμηση για να τραβήξουμε ωραία πλάνα και φωτογραφίες. Αυτό φυσικά δεν θα σας το απαντήσω εγώ, θα μου το απαντήσετε εσείς από κάτω στα σχόλια. Εγώ έχω άποψη για το ποιο θα έπαιρνα το Σαββατοκύριακο μαζί μου, αλλά έχει να κάνει πολύ με το τι μάλλον θα ήθελα να κάνω. Άλλα πράγματα κάνεις με το Mini 5 Pro, άλλα πράγματα κάνεις με το Anti-Gravity Α1. Οπότε, ανάλογα με το τι θα ήθελα να κάνω, θα έπαιρνα και το αντίστοιχο drone. Αλλά θα ήθελα πάρα πολύ να ακούσω τις δικές σας απόψεις σε περίπτωση που είχατε μόνο ένα από τα δύο. Ποιο θα ήταν αυτό που θα παίρνατε στην τσάντα σας και θέλω να μου γράψετε και γιατί. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλια σας από κάτω και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!